Η αλήθεια είναι ότι όταν έτσι μιλάει κανείς για την ανάγκη όχι συνένωσης, μιλάγαμε για τις πριν, νωρίτερα, αλλά όταν καταλαβαίνεις πλέον ότι μπαίνει μέσα το θέμα της τεχνολογίας, δηλαδή πώς γίνεται να μπει η τεχνολογία στη μέση όταν αυτά δεν είναι με κάποιο τρόπο διασυνδεδεμένα, δηλαδή είναι μια ολόκληρη συζήτηση πλέον. Παρακαλώ. Ναι, καταρχήν να σας πω το εξής, ότι είμαστε σε ένα ψηφιακό σταυροδρόμιο αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν δύο συγκεκριμένες Πείτε μας η Άνικ, έτσι, ένα τίτλο για σας. Η Άνικ, τι κάνει η Άνικ σαν εταιρεία? Ναι. Κοιτάξτε, η Άνικ καταρχήν είναι μια εταιρεία του ομίλου Ολύμπιος. Είναι ένας όμιλος ο οποίος έχει μια τεράστια τεχνογνωσία στα συστήματα τηλεμετρίας, τηλεχειρισμού, αλλά και στην εγκατάσταση ψηφιακών υδρομέτρων. Οπότε, κατ' επέκταση, και η Άνικ αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται ένα από τα μεγαλύτερα IoT projects στην Ελλάδα, το οποίο ίσως δεν το έχουμε καταλάβει αυτή τη στιγμή. Έχουμε περάσει γύρω σε 700.000 ψηφιακά υδρόμετρα στην Ελλάδα. Διαχειριζόμαστε πάνω από 1.200 σταθμούς τηλεμετρίας στην Ελλάδα. Οπότε, ξέρετε, αυτό που μόνο το αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα IoT projects που έχουν γίνει στην Ελλάδα γενικότερα, και αυτό από μόνο το αποτελεί ένα τεράστιο core business στην εταιρεία μας. Ωραία, συνεχίστε. Ωραία. Ναι, το ψηφιακό σταυροδρόμιο λέει το εξής. Έχουμε δύο συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Η πρώτη κατεύθυνση είναι στο να συνεχίσουμε την ψηφιοποίηση των υποδομών όπως την κάνουμε μέχρι σήμερα. Έτσι. Οπότε, γι' αυτό χρειαζόμαστε κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία από την πολιτεία και όχι μόνο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε. Ξέρετε, υπάρχουν πολλά χρηματοδοτούμενα έργα τα οποία έχουν συμβεί από το 2018 έως σήμερα. Αυτά τα χρηματοδοτούμενα έργα έχουν μπει διάφορα συστήματα τηλεμετρίας μέσα, τα οποία όταν παραδίδουμε εμείς στους Δήμους και τις ΔΕΙΑ, αυτά μετά από κάποιο συγκεκριμένο. Τι σημαίνει τηλεμετρία για όσους δεν ξέρουν? Συγγνώμη που το ρωτώ, αλλά μέχρι τώρα εμείς προσπαθούμε να καταλάβουμε τι είναι τηλεδιοίκηση. Τώρα έχουμε την τηλεμετρία, δηλαδή τι μετράτε ακριβώς? Σημαίνει ότι πάμε στα αντιλιοστάσια, σε όλες τις υποδομές μας, τις δεξαμενές μας, τις γεωτρήσεις μας, μετράμε το νερό, μετράμε την ενέργεια που καταναλώνουμε για να παράξουμε ένα κυβικό νερού, μετράμε τα ποιοτικά χαρακτηριστικά στις δεξαμενές μας για να πίνει ο κόσμος καθαρό νερό. Οπότε, ό,τι αφορά σε υποδομές σίδερευσης και αποχέτευσης στη χώρα, μιλάμε για τηλεμετρία και τηλεχειρισμό. Μπορούμε να κλείνουμε απομακρυσμένα βάνες, δίκτυα κλπ. Οπότε, πάνω σε αυτό το θέμα υπάρχει τηλεμετρία. Τώρα, ναι, υπάρχουν και τα ψηφιακά υδρόμετρα που πλέον ξέρουμε και τι καταναλώνεται καθημερινά από τον κόσμο. Άρα, ουσιαστικά μιλάμε για ένα ενεργό ιδιωτικό ισοζύγιο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αναφέρουμε ως trend αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Το trend τι σημαίνει? Σημαίνει ότι σε πρώτη φάση πρέπει να δούμε εδώ και 20 χρόνια συμβαίνει, αλλά τώρα είμαστε στο πικ αυτής της κατάστασης. Πρέπει να ελέγξουμε τις διαρροές μας στα δίκτυα. Μάλιστα. Είναι αρκετά σημαντικό αυτό. Δεύτερον, είναι το μη ανταποδοτικό νερό, το οποίο περιλαμβάνει προφανώς και τον έλεγχο των διαρροών. Είναι δηλαδή το νερό και τα κυβικά νερού τα οποία δεν τιμολογούμε στο τέλος τον καταναλωτή. Άρα και αυτό πρέπει να περιοριστεί. Έτσι. Trend. Μπορούμε να πούμε 1000 πράγματα. Το πρώτο και βασικό για τα επόμενα 2-3 χρόνια είναι τα ψηφιακά δίδυμα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να μοντελοποιήσει τη λειτουργικότητα, τη συνολική λειτουργικότητα των δικτύων μέσα από μια πλατφόρμα και ένα συγκερασμό κάποιων δεδομένων μεταξύ τους. Αυτά εν ολίγης είναι τα trends. Λοιπόν, εγώ τώρα τι κατάλαβα? Είπατε να μοντελοποιήσεις την ψηφιακή πλατφόρμα των οποίων και του διότι. Τι καταλαβαίνω δηλαδή? Ότι όσο προχωράμε και στο θέμα του νερού, η συζήτηση που είχαμε πριν περί της ανάγκης εξειδικευμένου προσωπικού, δηλαδή να μπορεί να καταλαβαίνει και αυτό που είπατε. Λοιπόν, ένα ερώτημα που επί της ουσίας σε όλους απευθύνεται, αλλά ήθελα να το κάνω σε εσάς, κύριε Δραγκόλα, και προέκυψε και από την κουβέντα πριν. Ποιος είναι ο βαθμός ψηφιακής οριμότητας των φορέων ίδρευσης και αποχέτευσης, υποστελέχωση και έλλειψη εξειδικευμένου προσωπικού? Τι κίνδυνο αποτελεί για τον επιτυχή ψηφιακό μετασχηματισμό των επιχειρήσεων ίδρευσης? Και εγώ αυτό που οφείλω να καταθέσω είναι ότι εγώ δεν σας καταλαβαίνω με τον τρόπο που μιλάτε. Δηλαδή, που υποτίθεται έχω σπουδάσει στο εξωτερικό και 5 ορολογίες τις έχω καταλάβει. Και το λέω πολύ απλά. Δηλαδή, κατά πόσον ο τοπικός που λέγαμε πριν ότι όταν έχουν μια βλάβη, φωνάζουν τον πιο παλιό υπάλληλο που θυμάται με το μάτι που είναι ο αγωγός. Δηλαδή, όταν έχουμε τόσο μεγάλο gap στα στελέχη, από τη μία είστε εσείς που είναι αλλού, για μένα σχεδόν cloud, και απ' την άλλη έχουμε τον τοπικό υπάλληλο που θα χτυπήσει με το αυτό για να δει που είναι η βλάβη. Λοιπόν, εκεί πώς το κλείνουμε αυτό το gap? Βαρέσατε φλέβα τώρα. Είμαι τυπογράφος μηχανικός και έχω ασχοληθεί πολύ με την αποτύπωση των δικτύων αυτό. γενικότερα. Οπότε μπορούμε να συζητάμε ώρες ατελείωτες για αυτό το αντικείμενο. Ναι, προφανώς χρειάζεται μια ψηφιοποίηση των δικτύων. Δεν γίνεται να μην ξέρει
η κάθε υπηρεσία που υπάρχει στην Ελλάδα που είναι η περιουσία της. Μιλάμε για περιουσία. Ναι. Έτσι. Άρα, ας ξεκινήσουμε να αποτυπώσουμε τις υποδομές μας, να αποτυπώσουμε τα δίκτυά μας, να αποτυπώσουμε τις βάνες μας, τα υδρόμετρά μας κλπ. Άρα, είναι ένα πολύ βασικό πρώτο βήμα. Αυτό είναι δύσκολο, είναι κοστοβόρο. Δηλαδή, γιατί δεν έχει γίνει, γιατί είναι τόσο δύσκολο να αποτυπώσεις το δίκτυό σου? Κοιτάξτε, είναι ένα σύμπλεγμα πραγμάτων. Καταρχήν, αν έχεις έναν υδραυλικό σε μια υπηρεσία ο οποίος γνωρίζει το δίκτυο, είσαι τυχερός. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Δηλαδή, ανθρώπους οι οποίοι υπάρχουν στις υπηρεσίες μέσα και δεν έχουν συνταξιοδοτηθεί. Τρέχουμε να προλάβουμε τέτοιους ανθρώπους για να αποτυπώσουμε τα δίκτυα. Άρα, το να περπατήσεις κάθε μία πόλη ξεχωριστά με 5-10 συνεργεία μπορεί να φας και ένα τρίμηνο, ένα εξάμηνο. Κάτι. Δηλαδή, αν πεθάνουν οι παλιοί, συγγνώμη, το λέω πολύ προβοκατόρικα, αλλά να καταλάβουμε το μέγεθος του προβλήματος. Και μετά θέλω να απαντήσετε κι εσείς. Δηλαδή, αν πεθάνουν οι παλιοί. Εγώ, στο εξοχικό μου στον Πόρτο Ράφτη, ψάχναμε να βρούμε πού είναι η υδροβάνα. Εσείς, μάλλον, ξέρετε τι είναι. Λοιπόν, ψάχναμε το τηλέφωνο του πρώτου που το είχε βάλει. Αυτό είναι μικρογραφία. Κάτι τέτοιο αντιμετωπίζετε κι εσείς? Ναι, κοιτάξτε, τώρα μην το κάνουμε κι όλο ένα. Υπάρχουν και υπηρεσίες ίδρυσης οι οποίες είναι στο 100% της ψηφιοποίησης. Ναι. Μιλάμε για ένα 50%. Μιλάμε για αυτά που δεν έχουν γίνει. Ναι, μιλάμε για ένα 50% το οποίο, ναι, προφανώς τρέχουμε και να προλάβουμε κόσμο. Υπάρχει στο μυαλό των υδραυλικών αυτή η πληροφορία. Και επίσης, υπάρχει η τεχνολογία, δηλαδή υπάρχουν τα συστήματα γεωραντάρ, τα οποία μπορείς να πας και να αποτυπώσεις, να βρεις το δίκτυο. Δηλαδή, είναι ένα σακάρο τη σούπερ μάρκετ, το οποίο περνάς πάνω από τους δρόμους και μπορείς να δεις τα δίκτυα. Αλλά αυτό είναι πολύ πιο κοστοβόρο προφανώς σαν εφαρμογή. Δηλαδή, κάνουμε ένα σκαρίφημα του δρόμου και ξέρουμε πού περνάει το δίκτυο. Είναι τηλεθέρμανση, είναι ίδρυυση, είναι αποχέτευση, είναι όβρια. Μπορούμε να διαχωρίσουμε το δίκτυο. Αυτό ναι, αλλά όταν μιλάμε για μια ΔΕΙΑ η οποία έχει κάποιους υδραυλικούς οι οποίοι μπορούν να σου δείξουν ή τους προέδρους των χωριών, να πας να τους πιάσεις σαν γκαζέ και να προχωρήσεις σε όλες τις πόλεις και όλα τα χωριά και να αποτυπώσεις τα δίκτυα. Αυτό πρέπει να γίνει τώρα. Μάλιστα. Και να συνδυάσουμε λίγο αυτή την ερώτηση με αυτό που είπατε πριν. Επειδή τέθηκε και το ερώτημα και οι απαντήσεις πάνω στο προσωπικό των ΔΕΙΑ κλπ. Αλλά θέλω λίγο να τονίσω κάποια δεδομένα, κάποια μαθηματικά δεδομένα, τα οποία, όπως είπε και ο κύριος Μαρινάκης, η ΔΕΙΑ και γενικότερα και οι υπηρεσίες ίδρυυσης των Δήμων ιδρύθηκαν περίπου τη δεκαετία του 80. Άρα, κάνοντας λίγο τα μαθηματικά, το 80 με 90% του κόσμου τους θα φύγει μέσα στα επόμενα 3 έως 5 χρόνια. Μάλιστα. Ωραία. Υπήρχαν κάποια προγράμματα επιπλέον που ήρθε κάποιοι άνθρωποι από την 3K, οι οποίοι είναι ένα πρόγραμμα που πήρανε προσωπικό ιδέα, αλλά δεν βοήθησε τόσο το πλήθος, αλλά όσο την ποιότητα των ανθρώπων. Τώρα, αν χρειάζονται ιδέα προσωπικό, προφανώς είμαι ο πρώτος που πρέπει να το πω. Βάζουμε ψηφιακά εργαλεία στις επιχειρήσεις μέσα, οι οποίες δεν έχουν ανθρώπους να τα συντηρήσουν. Πάμε και κάνουμε έργα εκατομμυρίων, τα οποία όταν φεύγουμε εμείς είναι δύσκολο να τα αντιγυριστεί ο κόσμος. Θέλουν εκπαίδευση, αλλά θέλουν και κόσμο. Τώρα, σε ποια αγορά εργασίας μιλάμε? Μιλάμε για μια αγορά εργασίας όπως είναι η πληροφορική. Εδώ εμείς σαν εταιρεία προσπαθούμε να βρούμε προσωπικό και είναι δύσκολο να βρούμε. Και είναι πραγματικότητα αυτό. Τώρα, θα έρθει το ΑΣΕΠ, θα έρθουν τα ενιαία μισθολόγια, τα οποία υπάρχουν ήδη στις ΔΕΙΑ. Ποιος ακριβώς πληροφορικάριος ή μηχανικός θα επιλέξει μια τέτοια κατεύθυνση? Είναι, θέλω να πω, αρκετά δύσκολο ακόμα και είναι μια κρίσιμη συγκυρία αυτή τη στιγμή, αλλά και σε μηχανικούς και σε ανθρώπους πληροφορικής να έρθουν και να δουλέψουν αυτά τα συστήματα. Μάλιστα. Εντάξει, τώρα... Μου κάνατε και λίγο μάθημα επαγγελματικού προσανατολισμού, γιατί ο γιος μου θέλει να πάει Πολυτεχνείο και όντως, δηλαδή, όλα αυτά είναι τεράστια θέματα και τεράστια ζητούμενα. Λοιπόν, πάμε στις... Άμα θέλετε να μου δώσετε μετά το τηλέφωνο του γιου να πάρουμε κανένα. Να δώσει πρώτα ο Θεός, να περάσει και μετά. Λοιπόν, η ερώτηση αφορά το ειδικό πρόγραμμα χρηματοδότησης για το σύνολο των δράσεων που αφορούν στις ψηφιακές εφαρμογές. Ναι. Να δούμε λίγο τα στοιχεία ξανά. Από το 2018 έως σήμερα, δηλαδή από την αρχή του δεύτερου επενδυτικού σχεδίου, δηλαδή από το πρόγραμμα Φιλόδημος 1 που αφορούσε τους Δήμους και τις ΔΕΙΑ τις χώρες, οι υπηρεσίες ίδρυυσης της χώρας έχουν απορροφήσει πάνω από 1 δις σε έργα και προμήθειες, σε ψηφιοποίηση υποδομών. Άρα αυτό από μόνο του είναι μια τεράστια επιτυχία για τις ΔΕΙΑ, αλλά και για τους ίδιους τους Δήμους. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε λίγο πιο μέσα τώρα σε αυτό το θέμα και σε αυτά τα έργα, τα τεχνολογικά έργα κατά κορών, τα οποία υλοποιήθηκαν. Ναι, βάλαμε hardware, βάλαμε μετρητές και αισθητήρες σε όλες μας τις υποδομές. Ναι, βάλαμε ψηφιακά υδρόμετρα σε όλες μας τις υποδομές. Ναι, όμως υπάρχει και ένα λογισμικό πίσω από αυτά τα hardware τα οποία μπήκανε. Τώρα, αν με ρωτάτε αν σε μια ΔΕΙΑ γίνανε 2 ή 3 τεχνολογικά έργα ή ακόμα και 4 διαφορετικά τεχνολογικά έργα, μιλάμε για 4 διαφορετικούς μετρητικούς εξαπλισμούς, δηλαδή άλλο στην ίδρυυση, άλλο στην αποχέτευση, άλλο στα υδρόμετρα, άλλο στις αντλίες. Ωραία. Άρα,
Άρα λοιπόν, τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι πρέπει να πάμε λίγο στο επόμενο βήμα. Είχε προαναγγείλει ο κύριος Μπιερακάκης, ο τέος Υπουργός Ψηφιακής, και μακάρι ο κύριος Παπαστεριού που έφυγε, τον βρήκα και έξω και του το είπα, να προχωρήσει σε μια τέτοια πρόσκληση, μια χρηματοδότηση, η οποία είχε προαναγγελθεί παλιότερα, αλλά σταμάτησε λόγω της φημολογίας των διαργασιών που γίνονται για τις συνενώσεις των ΔΕΙΑ. Άρα, αυτό το πρόγραμμα θα προσπαθήσει να βοηθήσει και στην ψηφιοποίηση των δικτύων προφανώς, αλλά και στον συγκερασμό όλων των δεδομένων μεταξύ τους. Χρειαζόμαστε μια πλατφόρμα και όχι τόσο πολύ σε κεντρικό επίπεδο. Δεν μιλάμε για φαραωνικά έργα. Δεν μιλάμε για επίπεδο περιφέρειας, μια πλατφόρμα. Ναι, στην πολιτική προστασία είναι άλλο κομμάτι. Στην πολιτική προστασία πρέπει το Υπουργείο να ξέρει τι γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Εδώ μιλάμε λίγο πιο τοπικά πράγματα. Μιλάμε για μια ΔΕΙΑ η οποία. Και ολοκληρώστε. Ναι, πρέπει να πάρει μια πλατφόρμα. Έτσι, η οποία θα συνδέσει πλατφόρμα, οποιαδήποτε τεχνολογία η οποία θα συνδέσει όλα αυτά τα big data. Πλέον μιλάμε στην Ελλάδα για big data στον τομέα του νερού. Έχουμε ενεργειακούς μετρητές, έχουμε αντιλιοστάσια και έχουμε και ψηφιακά υδρόμετρα. Πώς θα βγάλουμε ένα ψηφιακό δίδυμο, πώς θα βγάλουμε να δούμε ένα ισοζύγιο σε κάθε μία ζώνη του δικτύου μας. Έτσι. Οπότε, ναι, προφανώς χρειάζεται μια διαχρηματοδότηση και πρέπει να το δούμε. Και πρέπει να το δούμε. Τώρα μπορώ να πω κι άλλα, αλλά υπάρχουν έργα τα οποία έχουν τελειώσει από το 2018 μέχρι και σήμερα. Και υπάρχουν έργα τα οποία δεν συντηρούνται. Έτσι. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό κομμάτι. Οι εταιρείες προφανώς βοηθάμε. Βοηθάμε τις επιχειρήσεις να λειτουργήσουν αυτά τα ψηφιακά εργαλεία. Αλλά εδώ χρειαζόμαστε μια χρηματοδότηση, γιατί ακόμα και από το θεσμικό πλαίσιο τα συγχρηματοδοτούμενα έργα έχουν ένα στενό κύκλο ζωής. Δηλαδή, μιλάμε για μια υλοποίηση έργων 2 και 3 χρόνων. Και μετά το αναλαμβάνουν οι Δήμοι. Ναι, προφανώς το αναλαμβάνουν οι Δήμοι. Αλλά όταν αναλαμβάνουν οι Δήμοι, από αυτή τη στιγμή μιλάμε για κάποιες υποστελεχωμένες ΔΕΙΑ, έχουμε πρόβλημα. Και οικονομικό, αλλά και στελεχειακό. Δεν θέλω να σας κόβω, γιατί ανοίγετε τεράστια θέματα. Πλέον περιορισμένος ο χρόνος. Ευχαριστώ πάρα πολύ.